Πάμε στην Ασπροβάλτα, την παραθαλάσσια κομμόπολη του νομού Θεσσαλονίκης. Ένα από τα πιο αξιόλογα καλοκαιρινά τουριστικά θέρετρα της Μακεδονίας. Στο τέλος θα δούμε το φημισμένο λιοντάρι της Αμφίπολης. Είμαστε στην Ασπροβάλτα, κάτω στην παραλία εδώ. Ωραία είναι, πολλής κόσμος, με ωραία ψηλή άμμο και το Μέγα Αλέξανδρο σε ένα αφαιρετικό σχέδιο εδώ στην παραλία.
Πάμε για μπάνιο στην παραλία εδώ, τη μεγάλη της Ασπροβάλτας. Ωραία, το απόγευμα είναι πιο ωραία στην Ασπροβάλτα. Έχει πολύ κόσμο, έχει πέσει ο ήλιος τώρα και έχουν βγει όλοι για βόλτα. Φεύγουμε τώρα από την Ασπροβάλτα και κατευθυνόμαστε προς την πόλη της Καβάλας, που θα δείτε σε επόμενα βίντεο. Στο δρόμο κάνουμε μια στάση για να δούμε τον περίφημο Λέοντα της Αμφίπολης, που είναι έργο του 4ου αιώνα π.Χ. Έχει ύψος περισσότερο από 4 μέτρα και μαζί με τα βάθρα του υπερβαίνει τα 8. Σύμφωνα με μια εκδοχή βρισκόταν στην κορυφή του τύμβου Καστά σαν φύλακας του ταφικού μνημείου. Αυτός είναι ο Λέοντας, το λιοντάρι της Αμφίπολης. Εντυπωσιακό και μεγάλο, αρκετά ψηλό.